Καλησπέρα παιδιά και καλώς ορίσατε σε ένα βίντεο Minecraft Skywars. Είμαστε αυτοί οι παίχτες εδώ μέσα και μια Σάρα. Και τώρα ναι, όπου να είναι θα ξεκινήσει η μάχη. Είμαι VIP. Δεν θα το σπάσω ξανά. Δεν πειράζει, έχει πλάκα. Λοιπόν, πότε ξεκινάμε? Έχουμε ώρα ακόμα. Είμαστε ρεφρακίσαμε σε κλουβιά. Αυτός εκεί είναι αντίπαλος, νομίζω. Θα πέσει εκεί, άρα αυτόν θα τον διώξω πρώτο. Εκεί πέρα πρέπει να πάμε. Αυτός με κοιτάζει. Τι στο καλό. Να κρυφτώ. Ο Golden Armor. Πολύ ωραία. Παίρνουμε τα blocks. Σπαθί δεν έχει. Και έχουν αρχίσει ήδη τις μάχες. Οπότε εγώ θα φύγω πρώτος. Δεν έχω και σπαθί. Κάνουμε βλακίες. Εκεί πέρα είναι ωραίο. Θα φτιάξουμε όμως για την ώρα το δικό μας δρομάκι. Εκεί είναι άδειο και έχουν φτιάξει δρόμους προς τα εκεί. Εκτός άμα μου τη φυλάει κανένας και δεν το έχω πάρει χαμπάρι. Που όπου να είναι με βλέπω να πέφτω. Ναι. Καλά το είπα. Τώρα δεν ξέρω, λογικά εγώ πάτησα κατά λάθος κανένα κουμπί και δεν το κατάλαβα. Πάντως δεν ξέρω πως με ξανάβαλε μέσα το παιχνίδι. Είμαι και λίγο άσχητος, δεν μιλάω και πολύ. Τα πήρε λογικά αυτά που είχε εδώ. Άφησε πανοπλία. Blocks. Πανοπλία έχω, δεν χρειάζεται. Εδώ τα πήρε όλα. Και πάμε στο επόμενο.
καινόπαλες, είναι χρήσιμες. Ωραία, και ένα τσεκούρι. Πόσοι μείναμε? Μπα, αποκλείεται να είμαστε αυτοί. Όχι, ένας κόκκινος, 2 μπλου. Εγώ είμαι από τους μπλε. Άρα είμαι εγώ και άλλοι 2. Αποκτήσαμε θάρρος και πάμε να σκοτωθούμε. Πέθανα. Αλλά πάω για το parkour. Συγγνώμη για τους ήχους. Και κάπου εδώ κλείνει το βίντεο. Adiós.